Τα μεταλλεία του Αγίου Ελισίου είναι γνωστά από τις εγκαταστάσεις της εξόρυσης και της εμπορικής εκμετάλλευσης του μεταλλεύματος. Στην περιοχή το ορυκτό ήταν ο εμίτης, από τον οποίο παράγεται και ο σίδερος και χαλκός και άλλα ορυκτά. Είναι γνωστή η εταιρεία του Γεωργίου Γκρόμαν, που από την αρχή του αιώνα δραστηριοποιήθηκε στην περιοχή και τελείωσε η εταιρεία, έσβησε, εγκαταλείφθηκαν εδώ τα μεταλλεία το 1938, λίγο πριν από την έναρξη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Ιστορικά επίσης στα μεταλλεία του Αγίου Ελισέου γινόταν εξόρυξη του εμίτη αυτού που παράγεται και σίδερος, και με την ανάμειξη μιας ποσότητος άνθρακα έφτιαχναν οι αρχαίοι Σπαρτιάτες τον εξοπλισμό τους, τις ασπίδες και τις πανοπλίες τους, οι οποίες ήταν ελαφρές και ατσάλινες και υπερήχαν των άλλων ανταγωνιστών τους, εχθρών τους κατά κάποιο τρόπο, γιατί δεν ήταν πάντα εχθροί. Εδώ βρισκόμαστε λοιπόν στα σπίτια των μηναδόρων, στα υπολείμματα, στα χαλάσματα των μηναδόρων της εποχής εκείνης, και θα πάρουμε και κάποια πλάνα να σας δείξουμε. Εδώ λοιπόν είναι τα υπολείμματα των σπιτιών αυτών, των εργατών που εργάζονται, που ήταν κοντά στη σπηλιά της ρήξης, που θα δείξουμε στη συνέχεια. Λίγο μακριά να δείξουμε πλάνα. Στον Άγιο Ελισαίο λοιπόν εδώ είμαστε στο κοπάδι του κυρίου Μάρκου, του Γιώργου, και είναι και ο αδερφός μου ο Κώστας μαζί, ο οποίος έχει τους πολλούς φίλους Μαρκαίους στο Σίδνεϊ στην Αυστραλία που ζει. Φυσάει βέβαια και δεν θα είναι καλά τα πλάνα μας με θόρυβο, αλλά τι να κάνουμε, ο σκύλος μας γαυγίζει. Έλα βρε, έλα. Έλα. Να πάρουμε 2-3 πλάνα έτσι λοιπόν. Ένα κοντινό πλάνο του Κουλετιανού πύργου και της θάλασσας από κάτω.
Συνεχίζουμε με τα σπίτια των εργατών των μεταλλίων. Φαίνεται ότι αυτά είναι πιο σύγχρονα, είναι μετέπειτα από τα πρώτα. Κάποια από αυτά έχουν εγκρεμιστεί και έχουν γίνει στάβλοι. Να πάρουμε και από την άλλη πλευρά το σπιτιού, και παρότι υπάρχουν τσιγκουνίδες, να περάσουμε και να δούμε το ιστορικό ενός τέτοιου μικρού σπιτιού. Τσιμέντο πρόχειρης κατασκευής, σχεδόν χωρίς τσιμέντο. Τα διαμερίσματα μικρά, ώστε να μπορεί να εξυπηρετείται ένας άνθρωπος. Κάποια από αυτά έχουν διαμορφωθεί για χρήση στάβλων. Συνεχίζουμε με τα σπίτια. Αυτά είναι παλαιότερα, το προηγούμενα των εργατών, και καταλαβαίνουμε ότι ήταν ένας μικρός συνοικισμός που έμεναν οι εργάτες. Γκρεμισμένα, όπως βλέπετε, θυμίζουν μια άλλη εποχή, την εποχή της πρώτης βιομηχανικής περίοδου για τα Βάτικα. Ένα μικρό χωριδάκι για τις ανάγκες στέγασης των εργατών των μεταλλίων του Γρόμαν, του Γεωργίου Γρόμαν, του γιου του Εμίλιου Γρόμαν, στον Άγιο Ελισαίο. Ο Άγιος Ελισαίος είναι συνοικισμός της Παντάνασης, βέβαια. Να το επαναλαμβάνουμε. Εδώ διακρίνονται οι σπηλιές από το οποίο έφυγε το μετάλλευμα. Ο αιματίτης, αν το λέμε σωστά, φαίνεται ακόμα στα πετρώματα. Τα φέρουμε λίγο κοντά και κάτω. Η σπηλιά που μπαίνανε τα εκρηκτικά για να βγαίνουν
Τα ορυκτά φυσικά είναι γεμάτα από ελιές και σικές και έτσι δεν μπορούμε να δούμε πολλά πράγματα. Πάντως διακρίνεται στους τοίχους η σύσταση του μετάλλου. Και ο δρόμος από το σημείο εδώ της εξόρυσης προς τα σπιτάκια των εργατών φαίνεται καθαρά. Ένα πλάνο της περιοχής μέχρι τα μαραθιά της Ελίκας και μέχρι πάνω την Ελίκα και μέχρι απάνω το χωριό. Να δούμε και από ψηλά τα σπιτάκια που έχουν καλύτερη θέα και τα γκρεμίσματα και ένα πλάνο μέχρι κάτω τα μαραθιά της Ελίκας που μπορούμε να το φέρουμε πιο κοντά. Και εδώ μια άποψη από τα σπιτάκια πιστεύουμε ότι είναι πιο καλή η θέση να τα δείξουμε. Αυτό που βλέπουμε εδώ είναι το κτίριο, η αποθήκη των εκρηκτικών. Εδώ φυλάσσονται τα ακριτικά για τις ανατινάξεις στη σπηλιά, τα οποία φαίνονται έξω από το εσωτερικό του. Το οποίο φυσικά και αυτό χρησιμεύει σήμερα σαν στάβλος. Προχωρήσουμε λίγο να δούμε το εσωτερικό, το ταβάνι απάνω, το οποίο ακόμα είναι καλό και προστατεύει από τη βροχή, και επίσης να κάνουμε και ένα πλάνο κάτω στο κάμπο και μέχρι το Μαραθιά και την Ελίκα. Φαίνεται στο βάθος και η Ελίκα και δύσκολα. Τα σουράβια του τόπου μας τα όμορφα, μαζί με τα βουνά του. Ο
πλετενάς γύρους, η θάλασσα και τα σουράβια της. Απέναντι μια βαρχίδα το Βατίκο στον τουρισμό το όμορφο Λαφανίσι. Το σημείο αυτό προφανώς είναι αυτό στο οποίο είχε κατασκευαστεί ο σιδηρόδρομος με το σειρματόσκηνο πάνω κάτω και με την άμπα αυτή η οποία πάει όπως βλέπετε μέχρι κάτω, γιατί κάτω από εκεί είναι η γέφυρα που λέμε, αιματίτητα καράβια. Φαίνεται καθαρά λοιπόν η διαδρομή, φαίνεται εδώ. Ράγες βέβαια δεν βλέπω, αλλά πριν μερικά χρόνια υπήρχαν και οπωσδήποτε φαίνεται και το σημείο στήριξης του σειρματόσκηνου από το οποίο πήγαινε για να πάει στη γέφυρα να φορτωθούν τα ορύκτα. Αυτά λοιπόν από τη σημερινή μας εκδρομή στα μεταλλεία εδώ. Καλό απόγευμα. Μας συγχωρείτε για τον αέρα, αλλά το μηχάνημα δεν έχει φίλτρο αέρος. Καλό απόγευμα.